Ωραία. Φαγό, μια χαρά. Πήραμε φαγό, πήραμε και EMF. Είσαι. Πήραμε γαλάο, κάτι. σταυρό να πάρω, θα πάρω και ένα σταυρό. Γιατί εγώ πάντα πάω με το σταυρό στο χέρι. We're going to... Only Indian language, guys. Only Indian? Only Yes. Indian. Today I'm gonna show you how to do C++. Αν με βοηθήσετε λίγο εδώ πέρα, μου πείτε τι κάνει αυτό το σκόρδο που έχω πάρει. Ναι, αυτό είναι πολύ καλή ποιότητα. Ναι, ναι. Το κιλό πόσο πάει? Για τζατζίκι το θέλω. Θα κάνω δουλειά ή μαλαγία είναι? Θα πάρεις αυτό και θα πάρεις και ένα αναπτήρα. Αναπτήρα για το σκόρδο και το τζατζίκι. Έχω πρόβλημα, δεν μπορώ να πιάσω τον αναπτήρα. Μάλλον δεν μπορώ να το πιάσω τον αναπτήρα γιατί είναι πολύ big.